Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του κάστρου του Κέφσαρα. Αυτή τη φορά σας έχουμε κάτι διαφορετικό. Θα ρίξουμε λοιπόν στο ένα φιλικό χτήμα ένα πυροτέχνημα κανόνι χρωμάτων, ίδιο με αυτό που ρίξαμε στη γιορτή του κάστρου στις 10 Ιουλίου. Με αυτό που βλέπετε τώρα είναι το πέτρινο κάστρο του Κέφσαρα. Το βλέπετε καλά, να το δούμε και από την άλλη μεριά. Δεν φαίνεται καλά τώρα για την ευράδα, τέλος πάντων. Θα ρίξουμε λοιπόν το ίδιο πυροτέχνημα της γιορτής, που στη γιορτή δυστυχώς δεν είχαμε ούτε κατάλληλα μέσα ούτε πολύ χρόνο και ήταν και πιο μικρή η έκταση, δεν μπορούσαμε να το τραβήξουμε, αλλά αυτή τη φορά το έχουμε εδώ να σας το δείξουμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το πυροτέχνημα. Εδώ πέρα σας το έχουμε λοιπόν το πυροτέχνημα που το βλέπετε και αμέσως τώρα το ανάβουμε. Λοιπόν, το έχουμε το πυροτέχνημα και μόλις τώρα ανάβει. Αυτό ήταν λοιπόν το εξαιρετικό θέαμα από το πυροτέχνημά μας. Αυτό είδαμε και στη γιορτή. Τώρα το βλέπετε, το είδατε και εσείς. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό σας βράδυ και ελπίζουμε να σας δούμε στο επόμενο βίντεό μας. Γεια σας.